Ο άνθρωπος μετρούσε το χρόνο που περνούσε, με τις αναλλαγές της μέρας και της νύχτας, με την επάνωδο των εποχών, με την κίνηση των ουρανίων σωμάτων. Έτσι έφτιαξε ημερολόγια που ακολουθούσαν τον ήλιο και τη σελήνη σε όλη τη διάρκεια του έτους, για να ρυθμίσει με αυτόν τον τρόπο την κίνηση των κοπαδιών του, τη σπορά των σιτηρών του. Πάντα ταξίδευε ο άνθρωπος στη θάλασσα, πάντα όργωνε και έσπερνε τη γη. Ήξερε όμως πως όλα αυτά έπρεπε να γίνουν την κατάλληλη στιγμή, το σωστό χρόνο. Γι' αυτό στη σκέψη του ο χρόνος θεοποιήθηκε και εξηγούσε όσα δεν μπορούσε να πει αλλιώς με τον χρόνο, που τον θεώρησε ρυθμιστή της ζωής και του θανάτου, της αναγέννησης της φύσης και των ανθρώπων. Κοιτούσε τον ουρανό και εκείνος πάντα με την αιώνια σοφία του δείχνε σημάδια. Έτσι, όταν έβλεπε ο άνθρωπος τις ιάδες να λάμπουν στον ουράνιο θόλο, καταλάβαινε πως ερχόταν το φθινόπωρο με τις ευεργετικές του βροχές. Όταν όμως οι πλειάδες αργοφαίνονταν στον ουρανό, τότε καταλάβαινε πως ήταν κατάλληλος ο καιρός για τις πλώες, τα ταξίδια. Κοιτούσε πάντα ο άνθρωπος τον ουρανό και του άρεσε να βλέπει τα αστέρια. Τα βλέπε λοιπόν να ανατέλουν και να δίουν πάντα με την ίδια τάξη και την ίδια κανονικότητα. Και σκεφτόταν πως τα αστέρια, αφού κινούνται, είναι πλάσματα ζωντανά, όπως και αυτός. Μόνο που εκείνα τα πλάσματα κατοικούν στον ουρανό, όπως εκείνος πάνω στη γη. Πλάσματα όμως αθάνατα, γιατί ήταν πάντα εκεί. Του άρεσε να ενώνει τα αστέρια με φανταστικές νοητές γραμμές και να φτιάχνει μορφές ηρώων και θεών. Έφτιαχνε ιστορίες για αυτούς. Έτσι, όταν έβλεπε 3 αστέρια στη σειρά να τρέχουν πάντα πίσω από ένα ανοιχτό σμήνος 7 αστεριών, εκείνος έλεγε πως δεν μπορεί. Αυτά τα 3 αστέρια είναι η ζώνη ενός σπουδαίου κυνηγού, του Ορίωνα, που τρέχει να προφτάσει την Πούλια, την αγαπημένη του. Με τα χρόνια να κυλούν, η μυθολογική αναπαράσταση του κόσμου και της κίνησης των πλανητών εγκαταλείπεται με την έναρξη της φιλοσοφικής έρευνας. Οι νόμοι για την κίνηση του ήλιου και της σελήνης, των πλανητών, που διατύπωσαν με ικανοποιητική ακρίβεια οι φιλόσοφοι του αρχαίου κόσμου, βάζει τα θεμέλια της επιστημονικής σκέψης. Όπως και τώρα φτιάχνουμε τηλεσκόπια, διαστημόπλια, έτσι και τότε έκαναν επιστημονικά όργανα για τη μελέτη του ουρανού. 22 αιώνες πριν κατασκευάζεται ο μηχανισμός των αντικειθήρων, ένα όργανο που συνόψισε όλη την επιστημονική αστρονομική σκέψη εκείνης της εποχής. Μπορούσε να προσδιορίσει τις θέσεις του ήλιου, τις φάσεις της σελήνης, να προβλέψει τις ώρες που θα γινόντουσαν οι εκλήψεις και οι Ολυμπιακοί αγώνες. Στο μπροστινό του μέρος απεικονίζονταν το σύμπαν όπως το κατανοούσαν, με τους πλανήτες, τον ήλιο, τη σελήνη, στον περίπλοκο χορό τους, στον ουράνιο θόλο. Όμως, όπως έλεγε ο Αριστοτέλης, είναι στη φύση του ανθρώπου να θέλει να μελετά, να παρατηρεί, να μαθαίνει. Γι' αυτό η εξερεύνηση του ουράνιου θόλου, η προσπάθειά μας να λύσουμε όλα τα μυστήρια και τα ενίγματα που εκείνος κρύβει, συνεχίζεται αένα. Όμως, ποια είναι εκείνη η αρχαίγονη δύναμη που μας σωθεί να ανακαλύψουμε όλα αυτά τα μυστήρια, να λύσουμε όλα αυτά τα ενίγματα? Είναι ίσως επειδή λένε οι αστροφυσικοί είμαστε πράγματι φτιαγμένοι από αστρόσκονη.